Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξω Among Us με τα αδέρφια μου όπως ψηφίσατε μερικοί από εσάς. Ο Μπάκι Μπακ είναι ο αδερφός μου και η αδερφή μου είναι η Μούτσεντατ. Τα λέμε στο μάτς. Γεια σας. Και τώρα θα αρχίσει το μάτς. 4, 3, 2, 1 και θα δούμε άμα θα είμαστε impostor ή ο crewmate. Και είμαστε crewmate. Scientist. Πάμε να κάνουμε τα task μας. Να εδώ. Ο υδραυλικός και η αδερφή μου από πίσω. Και τώρα πάω να κάνω αυτό το task με τα καλώδια. Πάτησαν το κουμπί. Εγώ δεν ξέρω κάτι, γι' αυτό θα πατήσω skip. Δεν έχω ακόμα πληροφορίες. Τώρα μόνο τα μποτάκια είναι να ψηφίσουν. Δηλαδή ο Πουλ Μίρλι και ο Well Rare. Και ο Past Peak είναι και αυτός ένα μποτάκι, μάλλον. Τώρα θα πάω εδώ στο storage να κάνω αυτό το task. Και εδώ στο add. Και τώρα θα πάμε να κάνουμε και αλλού τα task. Ευτυχώς που δεν πέθανα. Για να δούμε αν πέθανε κάποιος, αλλά δεν πέθανε κανείς. Δηλαδή είμαστε όλοι ζωντανοί. Για να ξαναδώ. Και πάλι είμαστε ακόμη ζωντανοί. Αυτό είναι πολύ καλό. Πάτησε το κουμπί ο αδερφός μου. Περίεργο που το πάτησε. Εδώ δεν έπρεπε να το πατήσει, θα τον ψηφίσω. Και για να δούμε, ήταν ο Ιωάννης. Άμα ήταν θα νικήσαμε. Και νικήσαμε. Τα λέμε στο επόμενο μάτς. Γεια σας. Και θα αρχίσει το επόμενο μάτς. Και τώρα είμαι ο impostor. Και θα προσπαθήσω να νικήσω. Θα αλλάξω μορφή στη Παναγιώτα. Θα κάνω vent. Και θα σκοτώσω αυτόν που είναι στα shields. Νάτινα.
Έκλεισα τα φώτα και δεν με είδανε. Θα πάω να δω που είναι οι άλλοι για να τους σκοτώσω. Και τώρα σκότωσα τον Ιωάννη. Και τώρα θα κάνω vent. Και τώρα θα περιμένω. Και τώρα θα γράψω στο μποτάκι ότι είναι η Παναγιώτα. Και θα νικήσω σαν impostor. Ότι η Παναγιώτα σκότωσε τον Bucky Buck. Και μάλλον θα νικήσω. Για να δούμε. Και νίκησα. Γεια σας παιδιά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Τα λέμε.